Γεια σας παιδιά, σήμερα άλλο ένα βιντεάκι. Αλλά σήμερα είμαι μόνος μου, όχι με τον φίλο μου που είμαι πάντα. Και εδώ πέρα τώρα πάλι εκκλησία μελή. Θα πάμε εκτός πλατείας να ρίξουμε. Πάμε εδώ. Πάμε κάπου αλλού τώρα. Πάμε πιο μακριά και έχουμε πάει. Bro, what the heck? Yes. Φορματείο κλειστό. Τι είναι εσύ? Πάνε σπίτι του. Λούρα σπίτι. Λούρα. Το σπίτι. What the fuck? Πάμε παιδιά. Εδώ πέρα ένα γυράδικο που γύρισε. Τι είναι αυτό? Μηχανάκι. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό το μηχανάκι. Δεν βγάζει. Τι μηχανάκι? Ηλεκτρικό. Ηλεκτρικό πενταράκι. Δεν έχω ξαναδεί ηλεκτρικό πενταράκι. Ζυμάω φως και ήταν ηλεκτρικό και ήταν πενταράκι. Πενταράκι ηλεκτρικό ποτέ δεν έχω ξαναδεί, παιδιά. Εσείς έχετε ξαναδεί? Στιωμένο σπίτι. Μια φορά θα το δείξω και από μέσα. Όταν θα είμαι σκάβρι, όταν θα είμαι με τον φίλο μου. Θα το δείξουμε από μέσα. Ωραία, τι γλυκούρι σκυλάκι είναι αυτό, ρε. Ωραία, τους ακούγονται έτσι τα φίλα. Τι είναι αυτά, ρε. Γεια σου σκυλί. Γεια σου σκυλά. Ξύλο, ξύλο. Ξύλο, ξύλο, ξύλο.
περάσουμε για το σπίτι του φίλου μας. Σήμερα λείπει και δεν κάνουμε βίντεο τώρα μαζί μου, όπως κάνουμε πάντα και οι δύο. Bro, what the heck! Γιατί όλοι οι κάδοι είναι χαλασμένοι ρε φίλε. Όχι μόνο χαλασμένοι, είναι όλοι οι κάδοι χαλασμένοι, μόνο στις ρόδες είναι όλοι χαλασμένοι. Τουλάχιστον εκείνος δεν είναι χαλασμένος. Εκείνος είναι το δάχτυλο μου. Κάπως όχι. Πάρε. Σαν το πολύ. Μια τρύπα έχει εκεί. Μπρο, δείχνει ότι έχει φάτσα. Όχι. Δείχνει ότι έχει φάτσα, μπρο. Πάμε να περάσουμε από το σπίτι του φίλου μας, να περάσουμε. Παιδιά, πως θέλετε να δείχνουμε έτσι, να δείχνω έτσι ή λίγο πιο χαμηλά έτσι. Γράψτε στα σχόλια. Έτσι ή έτσι. Να το σπίτι του φίλου μας. Αύριο 5 η ώρα και εγώ βιντεάκι και ο φίλος μου βιντεάκι. Μαζί όπως πάντα. Άρα κάθε Σάββατο δεν θα είμαστε μαζί όμως. Κάθε Σάββατο και Παρασκευή δεν θα κάνουμε βίντεο. Δεν θα κάνω εγώ βίντεο και θα κάνει μόνο αυτός. Και κάθε Σάββατο θα κάνω εγώ βίντεο και δεν θα κάνει αυτός. Αλλά μετά Κυριακή και Δευτέρα και Τρίτη και Τετάρτη και Πέμπτη μέχρι Πέμπτη θα είμαστε σταματάμε μέχρι Πέμπτες να μην κάνουμε μαζί βίντεο. Αύριο θα κάνουμε μαζί. Πήγαμε στην αγαπημένη μας εκκλησία. Αυτό το βίντεο θα κρατήσει για 10 λεπτά. Σας προσώθηκα αύριο, κρατήσει για μισή ώρα ή μπορεί και για μία. Παουκάρα μόνο, παιδιά. Παουκάρα μόνο. Που, ο, κου. Και καρδιά. 1, 9, 2, 6, 1921. Πάοκ, καρδιά, βελάκι, εδώ πέρα γύρω γύρω. 1926. Παουκάρα μόνο, φίλε. Μόνο παουκάρα. Παιδιά. Τι είναι αυτό? Απανώ. Σε ένα λεπτό θα κλείσει το βιντεάκι μας. Πάρε το ακούσετε από εκεί πάνω. Βρήκαμε ξεστό. Να δούμε και δεν σε κάτι. Σκάτσουμε. Αυτό τι είναι? Αυτός δεν είναι ξεστό. Τίποτα.
Και κάπου εδώ θα κλείσει το βιντεάκι, παιδιά, και γεια σας. Like, subscribe, εγγραφή και γεια σας στο επόμενο βίντεο.